Tax Tips, Intelligent Cloud Software. Το Tax Tips είναι ένα εξελιγμένο cloud software που επιτρέπει στο πελάτη μας να έχει συνεχή ενημέρωση αλλά και επικοινωνία μαζί μας. Ο κάθε πελάτης μας έχει πλήρη πρόσβαση στα στοιχεία του μέσω της πλατφόρμας και μπορεί να αντλεί ανά πάσα στιγμή την πληροφορία που χρειάζεται. Μπορεί επίσης να στέλνει αιτήματα υποστήριξης προς την εταιρεία μας, να καταγράφει νέους υπαλλήλους, να ενημερώνεται άμεσα για τη μισθοδοσία και άλλες πληρωμές, να ενημερώνει το προφίλ του, να ανεβάζει και να αποθηκεύει έγγραφα, να ενημερώνεται από το calendar για τις ημερομηνίες υποχρεώσεων και άλλα πολλά. Η επικοινωνία και η ενημέρωση είναι αμφιδρομή, τόσο από το γραφείο μας όσο και από την εταιρεία σας. Με το Cloud Tax Tips, τέλος στα χαρτιά, όλα γίνονται online, γρήγορα και εύκολα. Η διαδικασία της διαχείρισης του είναι απλή, εύκολη και γρήγορη. Tax Tips, Intelligent Cloud Software.